Για περίπου χρονική περίοδο ο Λίλας Βασιλικού αντιμετώπισε σε ένα παιχνίδι die or die την ομάδα της Χαλκίδας. Τότε βέβαια ο Λίλας είχε το ενδιαφέρον και ο ίδιος να βγει κατηγορία και να ανέβει. Έχασε τότε τη Χαλκίδα εδώ με ένα γκολ του Λαμπρινάτου 0-1 και η ομάδα της Χαλκίδας ήταν αυτή που ανέβηκε στην γάμα εθνική κατηγορία σε ένα παιχνίδι που πραγματικά όσοι το είχαμε παρακολουθήσει τότε θα έλεγα ότι είχε κόσμο απίστευτο, όπως απίστευτο κόσμο έχει σήμερα με τους Αρτακιανούς να έχουν γεμίσει, να έχουν κατακλείσει πραγματικά οι ορδές των φιλάθλων της Αρτάκης που εδώ και μισή ώρα με συνεχή ροή έρχονται με κίτρινο-κόκκινα κασκόλ, παλέμαχοι ποδοσφαιριστές, πραγματικά γενικός ξεσηκωμός στην Αρτάκη, κόσμος που δεν είχε πάει άλλες προς το γήπεδο, σήμερα είναι κοντά στην ομάδα και πολύ καλά κάνει για να την ενισχύσει την ομάδα του Αθλητικού Όμιλου Νέας Αρτάκης στην προσπάθεια του να βγει στην Α1 τοπική κατηγορία. Από την άλλη η ομάδα του Βασιλικού έμπελε να είναι αυτή που θα ρυθμίσει τον φετινό πρωταθλητή. Την προηγούμενη αγωνιστική τα έφερε τούμπα στην Ερέτρια. Να δούμε τι θα γίνει στα 90 αγωνιστικά λεπτά που σε περίπου 5 λεπτά θα ξεκινήσει το παιχνίδι με τον Ψάχ. Για τη φιλοξενούμενη την ομάδα της Αρτάκης, του Αθλητικού Όμιλου Νέας Αρτάκης, τον γνωστό σαν Αονά, ο Γκόγκος είναι κάτω από τα κολπόστ, Τσούτης, Φωτιάδης, Ζαχαριάς, Καμάρας, Καραλής, Παπαδόπουλος, Καραχάλιος, Μαστροκώστας, Μακαντάσης και Γκάβαλης είναι οι 11. Στον πάγκο η Ευσταθίου, Βλάχος, Ρούσος, Μόρος αναπληρωματικός τερματοφύλακας, Κιούσης, Μπούρλας και Τσεβάς για τον κύριο Παναγιώτου, τον αναμορφωτή του Αονά που από την ώρα που ήρθε άλλαξαν τα πάντα για την ομάδα της Νέας Αρτάκης, κατέκτησε το κύπελλο και με μια ονειρεμένη πορεία στο δεύτερο γύρο έφτασε την τελευταία αγωνιστική να είναι ένα βαθμό μπροστά από τον μεγάλο της ανταγωνιστή, την ομάδα της Ερέτριας. Για τον γηπεδούχο, για τον Λίλα Βασιλικού, του Λαμσακιώτη, του Κώστα του Καλιμάνη, κάτω από τα κολπόστινο ο Μαντάς, Κατσικαβάλης, Γούναρης, Καρλατήρας, Κουτσαμπλής, Χαλιώτης, Ντούνας, Ρωμανός, Γκούμας, Αγραφιώτης και Ζαχαριάς. Στον πάγκο η Βλάχος, Αλεξίου, Τρέκης, Γιάνναλος, Μαμουλέος και Μπράχο, 17 για τον κύριο Καλιμάνη που δεν συμπληρώνει 18. Οι δύο ομάδες έχουν αποσυρθεί στα αποδυτήρια και σε λίγο με την Αρτάκη να δείχνει την πρόθεση να πηγαίνει ψηλά σε αυτά τα πρώτα λεπτά και τον Λίλα να δυσκολεύεται να πάρει το κέντρο και να χάνει την μπάλα τώρα και να πηγαίνει στο Μακαντάση και να ανεβαίνει ο Μακαντάση να πάει να αλλάξει το παιχνίδι. Ωραίο το τάκλινγκ του Ζαχαριάς πάνω από την μπάλα, όλοι οι Αρτάκη πριν του Μακαντάση στην περιοχή. Ζαχαριάς εκτελεί ωραία και λοιπόν αυτό το μακάρι κόμπο του Λοκάρου στο 10 του δεν χρειάζεται να ανησύξει καθόλου το ματοφυλάκα του Αονά Γιώργο. Ακριβώς στο 23ο λεπτό το 0-1 παραμένει για τον Αονά με τον γκολ από το 13 του Μακαντάση.
Κατάσταση λοιπόν ανησυχωστό πανέμορφο το γκολ από τον Κουτσαβλή για τον Γκούναρη, Γκούναρης ωραία για τον Ρωμανό, Ρωμανός εκεί κρατάει ψύχρεμα την μπάλα και πάει τάφτα για τον Ζαχαριάδη με την μπάλα, Φωτιάδης πρώτος, δεν γύρισε την μπάλα, είναι Κουτσαβλής και Καρλατήρας, ψύχρεμα ο Καρλατήρας θα κρατήσει την μπάλα για τον Παπαδόπουλο και βγάζει τον Κάβαλη και για να δούμε τον Κάβαλη τώρα τα αριστερά, Κάβαλη πατέτα, κοίτα τα παιδιά την Κάβαλη εκεί ωραία όμως ο Κάβαλη θα έλεγα τελευταία στιγμή απομακρύνει και έχουμε το flag out που έδειξε Αλιώτης. Flag out για την ομάδα της Αρτάκης από τα αριστερά και στον χώρο της επίθεσης με τον Φωτιάδη να έχει την μπάλα, να ψάχνει να βρει ένα ελεύθερο συλλέκτη, να πάει την μπάλα προς τον Μαστροπόστα κοντά στο σημείο. Είχε σε δύο μεγάλες κατηγορίες, με το κουτάλι, έλεγα όπως και όπως το κανάλι. Η μπάλα όμως από τα αριστερά τον με τον Φωτιάδη από το flag out. Το Φωτιάδη το ίδιο μπορεί να είναι Αρτάκης και αριστερά, 27ο λεπτό 0-1 εδώ από το κέντρο του Βασιλικού, η ομάδα της Αρτάκης και την γκολ από το 13 του Μακαντάση. Αν έλεγε το παιδί τώρα δηλαδή θα ήταν έχουν αυλήσει προς τον Καρλατήρα, αλλά νομίζω ότι αυτός έχει πράξει το λάθος. Ο Καρλατήρας έτρεξε να καλύψει την μπάλα και το flag out για την Αρτάκη στο χώρο της άμυνας και δεξιά με τον Τσούκη στο flag out δυνατό. Γκούλαρ, θα με συγχωρέσετε, η ομάδα που πατάει καλύτερα στο γήπεδο μετά το περίπου είναι η ομάδα του Βασιλικού. Ένας Λίδας που είναι και δύο καλές στιγμές παρέμβει το παιχνίδι που θα είναι. Η Αρτάκη θα έλεγα ψιλοπαίζει εξυπηρετικά, έχει και δεν θα πω ότι είναι παραπαυτή το άλλο. Έχουμε διακοπή γιατί έχουμε τραυματισμό του μελετή της Αρτάκης. Μηδέν ήταν το... Έχει ρεπό για τον... έχει παίρνει παιχνίδια αλφαγόνος σήμερα για το βιωτικό πρωτάθλημα. Αρκετός κόσμος έχει κατακλείσει σήμερα τη στήριξη της του Βασιλικού. Νομίζω ότι τα πάντα όλα έχουμε σήμερα εδώ. Η ψηφοθυρία δεν είναι στα φωτηρία φύγει στο πουλ. Ωραία παλιά τώρα κάνουμε Καρακάλιο στην περιοχή. Το σου του Καρακάλιου μαντάς πιόχει. Να λοιπόν η Αρτάκη που απειλεί στην καλύτερη στιγμή μετά τον γκολ. Το σου του Μάριου του Καρακάλιου ανέγκασε τον τερματοφύλακα Μαντά να πέσει στην αριστερή του γωνία και να παραχωρήσει ένα κόρνερ. Κόρνερ στο 51ο προς 52ο λεπτό. Το 0-1 παραμένει με τον γκολ του Μακαντά σε το 13 και η Αρτάκη θα εκτελέσει το κόρνερ από τα δεξιά με τον Σπύρο. Δεξιά με τον Γκάβαλη να εκτελεί. Γκάβαλης εκτελεί ωραία κεφαλιά έξω. Ωραία η εκτέλεση στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά ήτανε του Καραλή. Η μπάλα πέρασε έξω πάνω από την αιστεία του τερματοφύλακα Μαντά. Πλάγγελ out με συγχωρείτε. Ο Μαντάς ζητάει μια μπάλα, έρχεται τώρα στον αγωνιστικό χώρο. Συμπληρωμένα τα 51 πάμε προς 52. Η Γοκοκαλίστα και Μαρκαρισμένη όλοι πάει για τον Μαστροπό στα κακό το plug out. Η μπάλα θα πάει σε ένα χώρο που τρέχει να σώσει τα άσωστα θα έλεγα ο Μακαντάσης. Πάρε το κλίκιο με το out. Φαίνεται να είναι ο Γκούμας. Πάει τώρα ο Κάβαλης και οι δύο. Κρατάει ο Παναγιώτης ο Αναγνός, είναι ο ρυθμιστής και ο είμαστε στο 53ο λεπτό το 0-1 από το 13 με τον γκολ του Μακαντάση παραμένει εδώ στο γήπεδο του Βασιλικού. Γιώργο. Δώσουμε να δω τα δύο το φιλανθρωπικό του Ολυμπιακού. Του Βασιλικού ένα φάουλ με τον Χαλιώτη, Χαλιώτη για τον Γκούναρη. Ο Γκούναρης για ποιον κρατάει την μπάλα τώρα, θα γυρίσει για τον Αγραφιώτη. Αγραφιώτης ψηλά η μπάλα για τον Γκούμα, Γκούμας μέσα σε δύο τώρα, Καραλής Γκούμας. Πραγματικά πάρα πολύ καλός ο Γκούμας σήμερα. Δεύτερη νεότητα θα έλεγα. Ο Γιάννης που κάνει ένα πάρα πολύ καλό στο γήπεδο του Βασιλικού. Το 0-1 παραμένει για τον Δήμα. Πλάγιο τώρα λοιπόν για την ομάδα της Αρτάκης. 62 πάμε στο 63, το 0-1 παραμένει. Ο μαθητής έτσι όπως είναι τα πράγματα είναι ο Αονά μέχρι στιγμής, αλλά έχει δρόμο ακόμα. Υπάρχει πάλι να ξανά. Η μπάλα από τα δεξιά τώρα του κόρνερ με τον Σπύρο, τον Γκάβαλη, Αρτάκη και τον αέρα στο πρώτο τον Ελίγωνο. Εδώ στο γήπεδο του Βασιλικού. Κόρνερ με τον Σπύρο, τον Γκάβαλη.
Ναντάς διώχνει εκεί με το κεφάλι όπως το κολλημένο Γκούναρης. Ρωμανός, ωραία. Ρωμανός πάει να φύγει. Με κι άλλος Ζαβαριάς. Πάω λοιπόν στα 3 μέτρα Καραμάτσης. Πάω λοιπόν για την ομάδα της Αστάκης. Πάλι για την ομάδα του Βασιλικού, με συγχωρείτε. Το κέρδισε ο Ρωμανός, αλλά δεν βγήκε κόντρα και αυτό είναι πολύ σημαντικό για τους φιλοξενούμενους. Κατσιταβάλης πριν πήγε στο ξεκίνημα του 18, πάμε για 19, είμαστε στο 63 προς 64. Πάνω από το κέντρο του μεγάλη τελεγγύη, Γκάβαλης Καλλιτίδης μας το πώς θα σε γίνει η Μαγαλία δεξιά, πάντα από τη άδεια για τον Γκάβαλη. Ένα τα χρόνια δεξιά με τον Ντούνα. Ο Ντούνας περνάει, αφήνει την μπάλα φάουλ και την φάουλ να την δώσει χωρίς και την δεξιά και με την ομάδα του Βασιλικού με τον Ντούνα να αφήνει για τον Ρωμανό. Να φάουλ πάνω από το κέντρο. Ο Ρωμανός αφήνει για τον Καρλατήρα. Συμπληρωμένα τα 65, πάμε για 66 του Βασιλικού. Παραμένει το 0-1. Καρλατήρας θέλει. Η μπάλα στο ύψος περιοχής και παλιά του Καραλή. Διώχνει Γκούναρης, για να δούμε Γκούναρης. Χωρίτε πάω τον Βίλιο Κάμπαξης και ο Κουτσαπλής θα εκτελέσει. Τώρα και την παλιά για τον Κατσακαβάκης σηκώνει την ώρα και ακούει τις φωνές του Καλλιόπης, Καλλιόπης του Αξαναξόνη, πάντα δεν πέφτει κάτω, ψηλά είναι τώρα ο Καλλιόπης που θα πήγε να πληρώσει και την κατεβάζει. Κούνας, Κούνας σαν το Καλλιόπης, κάνει μια ώρα της πέσης, δώσε τον Καλλιόπης, Καλλιόπης προσπαθεί να βρει τον Κούμα, είναι στο χρόνο και στο κέντρο του γηπέδου. Ζωντανές δεν πιάνει. Σαντών. Κανονική διάρκεια του αγώνα. Έγινε λοιπόν η αλλαγή. Δούλας θα αυτό το θέση του στο μοναδικό του αγώνα του Μακαντάση. Λοιπόν με 15 γκολ. Το 21ο τέρμα της Μακαντάσης και Λούλας. Να παραμένει και ο Γκάβαλης είναι ο τρίτος παίκτης του αγώνα που δέχεται την κίτρινη κάρτα μετά τους Καραλή και Παπαδόπουλο. Ο Λίλας στην επίθεση με τον Κλίμα. Αλλαγή και για τον κύριο Παναγιώτη του η πρώτη. Ένταση και πέρασε από τον κύριο. Ο Γκάβαλης σωστά για να αποσυνδέσει την αμυνά. Ο Λίλας φυσικά πιέζει. Κλείνει την καρδίτος αγώνα, αλλά όμως αγώνα πάντα τώρα γύρω και να δώσει μεγάλο και θα πάλι ωραία. Σε θέση εξαρτητά για τον Αγραφιώτη. Πάντα Αγραφιώτης κόβει όπως ωραία ο Λάγει ο άλλο τώρα για τον Λίλα, ο Αγραφιώτης δεν γυρίζει και δεν εξαρτητά να πήγε να πάρει το σώμα του, να κλείσει καλά τον Τσούτη, έκανε τον ντουμπλάζ το μαρκάρισμα πάνω εκεί. Πολύ ωραία ο Καμάρας και έτσι έχουμε τον πλάγιο για την ομάδα του Βασιλικού από τα αριστερά. Στο ύψος της μεγάλης περιοχής, ανάμεσα μεγάλη περιοχή, Κακρά και Κόρνο. Με τον Κατσικαβάλη, άκησε τον Κόρνο, θα έλεγα χειρότερο. Έγινε αυτό. Ένα 0 ερέτημα. Ένα 0 ερέτημα. Ψηλά και Καραλής και Καμάρας. Για να δούμε. Χαμηλά όμως ο Ρωσός. Γκάβαλης το τακουνάκι. Γυρίζει μπάλα, δεν φεύγει. Σύνδεση στην περιοχή. Πέναντι. Πέναντι και το Γκάβαλης στο τακουνάκι που έχει την ευκαιρία να κλειδώσει το μάτς. Πέναντι λοιπόν για την ομάδα της Αρτάκης στο 79 και όλοι οι παίκτες του Λίλα πάνω από το Γκάβαλης. Πέναντι και κόκκι
Τελείς τα κέφαλη κάτι τώρα να κανονίσω, πετάνε μπουκάλια προς τον κύριο Πουλιαρά. Μάλιστα. Το λιγότερο που θα μπορούσε να ήταν αυτό. Έτσι όπως είναι. Νομίζω δεν χρειάζεται πράγματα. Στο Γούναρ είναι η κόκκινη κάρτα. Μάλιστα. Η κόκκινη κάρτα είναι στο Γούναρ. Δεν ξέρω αν είναι για την απειλιά ή για απειλιά κόκκινη κάρτα. Α, ήταν πριν τη γραμμή το χέρι. Ήταν σε προπαντή κακόλ. Ο Γούναρης αποβάλλεται. Όλος ο Λίνας πάνω από τον Κάμπαξ. Η κίτρινη πιο κουτσαβνίστηκε για διαμαρτυρία. Και μεγάλη ευκαιρία για Καρτάκη να κλειδώσει την νίκη και το πρωτάθλημα. Με τον Μαστροκώστα να χτυπάει το πιο κρίσιμο πέναλτι του φετινή περίοδο. Για να δούμε. Πρωτοβιώτης πάει και της Καρτάκης θα ανοίξει γραμμή. Μαστροκώστας απέναντι από τον Ματά στο 80 ακριβώς. Σφυρίζει ο Κάμπαξ. Μαστροκώστας εκτελεί. 2-0 για να όλοι παρηγυρίζουν. Και ο Μαστροκώστας φεύγει και έρχεται προς την μεριά που είναι όλοι οι οπαδοί του αγώνα. Παρηγυρίζει, βγάζει την φανέλα και πάει να γίνουν όλοι να κουμπάρει. 2-0 για την Αρσάκη. Και όλα δείχνουν ότι πλέον το πρωτάθλημα του Πετροπιστέου ένα εκτός συγκλονιστικό απρόπτω έχει γίνει. 2-0 για την Αρσάκη εδώ στο γήπεδο του Βασιλικού με το πέναλτι που κέρδισε. Στο 79 ένα πέναλτι που πήρε και την κόκκινη κάρτα του ποδοσφαιριστή του ίσου την μπάλα στο κέντρο. Εδώ τώρα μόλις έκανε τα πενταλικά που πέταξαν οι οπαδοί της ομάδας από τώρα γινόμαστε και ψιλοπορτοκαλί από ό,τι βλέπω. Πέταξα ωραίο πορτοκαλί μεταλλικό που έδειξε σίγουρα. 2-0 λοιπόν στο 81 εδώ στο με τέλος εδώ στο Βασιλικό. Θα πρέπει να έρθει τα πάνω κάτω πλέον εδώ για να γυρίσει ο Παλώνη και με 10 ποδοσφαιριστές ο Λίλας. Συνεχίζει το παιχνίδι τώρα, ξεκινάει τώρα με τον Λίλας στην επίθεση. Ένα χρονικό σημείο στην γραμμή, αλλά με το ευρύκη κάποια επιλογιά του κ. Κάμπαξ που έγινε ο παίκτης του Βασιλικού. Έδιωξαν το κέντρο του Σύπου Κάμπαξης. Ο πέναλτι υπέρ της Αρσάκης, το οποίο ο Μαστροκώστας 2-0 λοιπόν για να δούμε Ζαχαράκη για τον Κούρνα, Κούρνας ανοίγει. Δεν είναι offside απέναντι εκεί, σουτάρει ο Ρούσος, Ματάς, τι έπεσε εδώ Ματάς. Ο Ρούσος βρέθηκε σε θέση τεταρτή απέναντι από τον Ρούσο. Ο Ρούσος με το δεξί πόδι επιχείρησε όχι με το καλό με το αριστερό. Ο Ματάς έβαλε το δικό του πόδι για τον Νίκο τον Κόγκο. Ο Κόγκος είσαι γραμματοκρολάρι, δεν πάνε πέτυχε και τώρα πάει ο Καλιώτης. Η οποία η Κόγκος θα δώσει το πόδι, παραπάνω το κέντρο. Κατσικαβάλισε και καταλέβει τον Ρώσο που είναι ξεκούραση και πάει να πατήσει περιοχή και πατάει περιοχή και κρατάει. Και έχουμε τι, κόρνερ δίνει ο Πριώνας. Κόρνερ λοιπόν δίνει ο Πριώνας. Βιάστηκα εγώ να εκτιμήσω την φάση. Ο διευθυντής ο κύριος Πριώνας Άγγελ όπως κύριο Πόλη η τριάδα εδώ από 0-2. Ο Ρούσος εκτελεί. Δεν βγαίνει ο Ματάς και παλιά Καρφωτή. Έβαλε την μπάλα να πείσει ο Χαμαζός, δεν μπορούσε να κάνει κάτι. 3-0 για την ομάδα. 3-0 λοιπόν για την περίοδο Αυτά τα δύο γκολ και πέρασε λοιπόν αυτά τα δύο γκολ και πέρασε λοιπόν Νίκο, άλλο ένα πέναλτι. Αν εδώ το θεωρήσει ο επαληθευτεί ο νόμος του είναι δυστυχώς από τους Λέραντες στο Καρτάκης. Τα βάλεις απέναντι από το Μαντά, το 89. Αλλά οι πληροφορίες λένε ότι θα επικοινήσει απέναντι, αλλά παλεύει. Δεν να κάνει ακόμα πιο πληροφορίες λένε πάλι. Κάβαλες λοιπόν απέναντι από το Μαντά, στο 90. Ο Ματάς κάτω από τα κολπός. Γκάβαλης απέναντι από τον Ματά. Γκάβαλης ο Κάμπαξης. Γκάβαλης εκτελεί, Ματάς μπλοκάρει. Ο Γκάβαλης εκτέλεσε το πέναλτι, ο Ματάς μπλοκάρει. η Αρτάκη που έχει πολύ ενδιαφέρον απόλυτα όταν παρανεβεί στο... Θεωρώ ότι είναι κομβικό σημείο για τις αλλαγές που έγιναν σχεδόν το... Ήταν λοιπόν καθοριστικές οι κινήσεις λοιπόν που ανανέωσε την έδωσε νέα πνοή στην επίθεση ο Μαρτάκης και άλλους από το 73. Βγήκε ο Κούρνας, βγήκε ο Κούρνας
αργότερα ο Ρούσος πήρε τη θέση του Καρακάλιου και είναι χαρακτηριστικό. Τον Κατρίνα λοιπόν και τον 7 αυτές δύο αλλαγές, δύο επιθετικοί μέσα, δύο λεπτά αργότερα το χρυσό 0-2 μετά την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Η Αρτάκη ξεκίνησε από την αρχή με τον φίλιο του Παπορή να είναι από πάνω της. Κάποια στιγμή έμοιαζε να το κάνει το πρωτάθλημα. Στη συνέχεια ανέκαψε, άλλαξε προπονητή και φτάνει σε ένα ονειρεμένο ντάμπλ. Ο αθλητικός όμιλος ένας Αρτάκης, ο ιστορικός όμιλος Αρτάκης είναι αποκαλυπτής ευβίας 2013-2014. Ντάμπλ λοιπόν και κύπελλο και πρωτάθλημα για την Αρτάκη. Πλέον πάει στη διαδικασία των Βαράζων Κανόβιου στην γάμα εθνική κατηγορία. Ο Αποστόλης μπορεί τώρα να βρει κάτι να πανηγυρίσουν, οπότε και όταν μπορείς επικοινώνησε μαζί του είναι δίπλα, μου έκανε το σχετικό νεύμα, μπορεί να βρει κάποιον από τους πρωταγωνιστές. Τώρα πριν φύγουν όμως γρήγορα να πάμε στον Αποστόλη, τον Αποστολίδη, όλοι και εδώ θα πούμε συνέχεια. Θα κόκκινη φανέλα, Νίκο, το νιώθεις σήμερα. Είχες νιώσει σαν μολοφεριστής, αν είχες νιώσει αυτά. Τώρα, σήμερα είναι διεθνή χαρά. Το ότι ήμουν αποφασιστής, το ότι ήμουν πρόεδρος της ομάδας, είναι πάρα πολύ καιρός και αυτό κάνουμε ευλογημένο πρόγραμμα. Με αυτό που συνέβη, όλο το κύριο της ομάδας, κυρίως των παιδιών και όλης της Αρτάκης. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για αυτό που μπορούσαμε να κάνουμε σήμερα για την Αρτάκη, γιατί είναι μόνο για μας όλους, γιατί το προσπαθήσαμε από την αρχή, το πιστέψαμε, το θέλαμε, το καταφέραμε, συνεχίζουμε. απογοητεύτηκε αυτό το σημείο ή όχι? Απογοητεύτηκα όταν είχαμε φτάσει να είμαστε 6 βαθμούς πίσω, αλλά το παλέψαμε, δεν το αφήσαμε, δεν το παρατήσαμε καθόλου. Το κυνηγήσαμε και στο τέλος βγήκαν οι πρωταθλητές. Από εδώ και πέρα πρέπει να αρχίσουμε μια άλλη περίοδο δυσκολία, αυτή των Μπαράζ. Ναι. Σαν ανώδου. Τώρα εδώ που φτάσαμε δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Θα το προσπαθήσουμε να το φτάσουμε μέχρι το τέλος καθόλου. Όσο μπορούμε. Σε ευχαριστώ πολύ, Νίκο, καλή συνέχεια.